Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο βασίλειο της Ουτοπίας. Καλώς ορίσατε στην αυτοκρατορία των κρυφών πόθων. Στο βυθό του το νερό θα τρελάνω με το ένα, με το δύο. Τώρα θα μου πείτε αυτές οι δουλειές θέλουν σκοτάδι. Ποιες δουλειές? Η παράσταση. Εδώ. Μπορείτε να έρθετε λίγο πιο... Μόνο τη σκιά σας βλέπω. Είναι ωραίες οι σκιές. Στο φως είναι καλύτερα. Στο φως δεν υπάρχει τίποτα κρυφό. Έχετε και ακροβάτες? Είχαμε. Πρέπει προσεκτικά. Δεν το φτάνω, δεν... Ματισμένη άχρηστη. Όλο χτυπάει, δεν φοβάσαι. Καλύτερα να φοβηθείς, να κυτρινήσεις από το φόβο σου. Όταν ήμουν μικρή, κάθε φορά που κάτι με αναστά το όνομά του, εγώ και θα πιο ανάλογη μπορούσα να παίξω στο σηκωφό και να χορέψω με τις ώρες του που παστεί της θάλασσας. Καφές χωρίς ζάχαρη, με τοξωτές γραβάτες, πρεσβειοποία, ξέρεις, δεν μ' αρέσουν αυτοί. Το καινούριο σου το σπίτι, από σάριο και από σχολή, κατεβαίνει από το βημίνι, το μοριάς και το παγωνί. Το καινούριο σου αμαξί, πλαστικό σαν το φίλι σου, πριν το δρόμο σου το ταξί, το παρκάρεις στο χαλί σου. Μέσα στη λιρουδιά του άλλου, Don't worry, honey. It's just a kiss. Δεν έχω ιδέα από όπλα. Μόλις σταματούσε τα χεράκια σου τότε. Δεν την έχω χτυπήσει ποτέ. Έλα τώρα, φανάμι, μιλάμε. Αλήθεια σου λέω. Είδα τα σημάδια. Ήμουν η πρώτη μπαλαρίνα τώρα. Δεν θα κατάπνω μαχαίρια. Θα πέτω. Κουρασμένος, κάθε βράδυ τρέχεις να γλιτώσεις. Ο ουρανός κατά πάνω σου. Μυρμήνια, μυρμήνια.